Ψυχή. Έχουν τα ζώα? Γεια σας. Καλώς ήρθατε στο Social Spirit Greece. Τι είναι ψυχή? Η ελληνική λέξη ψυχή προέρχεται από το ρήμα ψύχο, που σημαίνει φυσό, πνέο, και ίσως κάπως έτσι η ψυχή γενικά εννοείται ως ένα είδος πνευματικής πνοής, ως κάτι αιθέριο. Στις δυτικές γλώσσες, η λέξη ψυχή έχει τις ρίζες της είτε στις μυθολογίες που θεωρούν τόπο καταγωγής της ζωής στο υγρό στοιχείο, είτε στις προϊστορικές ανημιστικές δοξασίες. Ο προϊστορικός άνθρωπος πίστευε ότι μέσα σε κάθε τι υλικό, οργανικό και ανόργανο, κατοικούσε μια ζωοποιώς πνευματική οντότητα, κάτι αόρατο και όμως υπαρκτό. Αυτή η αντίληψη έχει ονομαστεί ανημισμός και έχει επιβιώσει μέχρι τις μέρες μας σε παραδόσεις ηθαγενών λαών, αλλά και σε σύγχρονα φιλοσοφικά συστήματα και θρησκευτικές παραδόσεις. Στην αρχαιότητα, οι αρχαίες θρησκευτικές παραδόσεις πίστευαν στην πνευματική διάσταση της ανθρώπινης ύπαρξης και στη μεταθάνατο κρίση και ζωή της. Οι αρχαίοι Έλληνες φιλόσοφοι ήταν από τους πρώτους που ασχολήθηκαν με την ψυχή. Οι προσοκρατικοί φιλόσοφοι ταύτισαν την ψυχή με τη ζωική δύναμη και κίνηση. Κάποιοι από αυτούς, όπως οι Πυθαγόρειοι και οι Ορφικοί, της απέδωσαν θεϊκή καταγωγή, ενώ επηρεασμένοι από τις ανατολικές θρησκευτικές παραδόσεις περιέλαβαν στις θεωρίες τους και τη μετεσάρκωση. Για τον Σωκράτη και για τον Πλάτωνα, η ψυχή είναι λογική και αθάνατη, μέρος του κόσμου των ιδεών. Ο Αριστοτέλης εισήγαγε μια νέα ιδέα, αυτή της ενδελέχειας. Η ψυχή δεν μπορεί να ξεχωριστεί από τον σκοπό και από τις δυνατότητες της ύπαρξης. Η ψυχή είναι αυτό που το σώμα ήταν να είναι. Και με αυτόν τον τρόπο ξεχωρίζει την ψυχή σε τρία είδη. Αυτή των φυτών, που διαθέτουν απλώς αναπαραγωγή και ανάπτυξη, αυτή των ζώων, που επιπλέον διαθέτουν κίνηση και αισθήσεις, και τέλος την ανθρώπινη, που μόνο αυτή διαθέτει και λογική για τον Αριστοτέλη. Οι στοικοί φιλόσοφοι θεωρούσαν ότι ολόκληρο το σύμπαν διέθετε ψυχή, με την οποία συγγενεύουν οι ανθρώπινες και μη ψυχές. Κάτι παρόμοιο μπορούμε να βρούμε στον Ινδουισμό. Οι ανθρώπινες ψυχές όμως διαφέρουν από τις μη ανθρώπινες στο επίπεδο των δυνατοτήτων, ενώ καμία ψυχή δεν είναι αθάνατη αφού τα πάντα είναι φθαρτά. Ο Πλωτίνος και οι νεοπλατωνικοί, επηρεασμένοι από τον Πλάτωνα και τον Πυθαγόρα, πίστευαν στην αθανασία της ψυχής, στη συγγένειά της με τον κόσμο των ιδεών και στη μετενσάρκωση. Όπως έχουμε ξαναπεί, Ιουδαϊσμός και Χριστιανισμός μοιράζονται μία παράδοση, την Ιουδαιοχριστιανική. Για τον αρχαίο Ιουδαϊσμό, η ψυχή είναι η κοινή ζωική δύναμη που έχουν άνθρωποι και ζώα σε μία ενιαία οντότητα. Με την επιρροή όμως της πλατωνικής φιλοσοφίας, το πνεύμα και η ύλη διαχωρίστηκαν. Κάποιοι Ιουδαίοι λόγοι, όπως ο Φίλων ο Αλεξανδρεύς, θεώρησαν την ψυχή ανώτερη και δέσμια του κατώτερου υλικού σώματος. Άποψη που βρίσκουμε και στο χριστιανισμό αργότερα. Κάποιοι άλλοι, όπως οι Φαρισαίοι, πίστευαν στην αθανασία της ψυχής και στην μετενσάρκωση, ενώ οι Σαδουκαίοι στον θάνατό της. Στην Καινή Διαθήκη συναντούμε την αρχαία Ιουδαϊκή αντίληψη όπου ψυχή, σώμα και ζωή δεν διαχωρίζονται. Παρ' όλα αυτά είναι ξεκάθαρη η πρώτη χριστιανική ιδέα της αθανασίας της ψυχής και της Ανάστασης. Η Ανάσταση είναι η κεντρική ιδέα του χριστιανισμού. Ίσως οι συγγραφείς των βιβλίων της Καινής Διαθήκης να είχαν επηρεαστεί και αυτοί από την φιλοσοφία του Πλάτωνα, όπως αργότερα και οι περισσότεροι χριστιανοί θεολόγοι. Ο γνωστικισμός προσπάθησε να επιβάλλει την ανωτερότητα της ψυχής εναντί του σώματος, κάτι που ο χριστιανισμός πολέμησε θέλοντας να υπερασπιστεί την ισότητα. Ακόμη όμως και σήμερα υπάρχουν ισχυρές γνωστικιστικές αντιλήψεις εντός χριστιανισμού, παρόλο που η επίσημη χριστιανική αντίληψη είναι ολιστική. Τι λέει όμως ο χριστιανισμός για την ψυχή των μη ανθρώπινων ζώων? Για τον χριστιανισμό τα μη ανθρώπινα ζώα διαθέτουν ψυχή, αλλά διαφορετική από την ανθρώπινη. Ο άνθρωπος πλάστηκε κατ' εικόνα και καθ' ομοίωση του Θεού, οπότε διαθέτει μια λογική διαφορετική από αυτή των ζώων. Παρ' όλα αυτά, αν και όχι όμοιες, η ανθρώπινη και η μη ανθρώπινη ψυχή έχουν κοινά στοιχεία. Η λογική δεν είναι ανθρώπινη αποκλειστικότητα, αφού και στα ζώα οι χριστιανοί θεολόγοι και πατέρες παρατήρησαν λογικές πράξεις και αντιδράσεις, αλλά και την έκφραση συναισθημάτων, συγκίνησης, αγάπης, φροντίδας και λύπης. Ο Ιωάννης της Κλίμακος υποστηρίζει το τελευταίο λέγοντας ότι είναι πολύ εύκολο να διακρίνει κανείς εκδηλώσεις πένθους στα ζώα. Το ζήτημα της αθανασίας της μη ανθρώπινης ψυχής παραμένει ανοιχτό, αφού οι απόψεις μοιράζονται. Αν όμως δεχτούμε την επίσημη χριστιανική θεολογική άποψη της αποκατάστασης και ανακαίνησης της δημιουργίας στα έσχατα, τότε καταλαβαίνουμε ότι δεν μιλούμε για έναν κόσμο με μόνους κατοίκους τους ανθρώπους. Ο προφήτης Ισαΐας στην περιγραφή του οράματός του για τον αιώνιο κόσμο του μέλλοντος περιλαμβάνει και τα μη ανθρώπινα ζώα, με την αναφορά του αμνού, της αγελάδας, της αρκούδας και του λιονταριού. Η Αποκάλυψη περιγράφει 4 ζώα να υμνούν τον ένθρονο Θεό, τα 3 εκ των οποίων μη ανθρώπινα.
Γιατί όμως αντιδρούν τόσο πολύ κάποιοι όταν λέμε ότι και τα μη ανθρώπινα ζώα έχουν ψυχή? Γιατί ο σπισισμός και η αντίληψη ότι τα μη ανθρώπινα ζώα είναι αντικείμενα προς χρήση κυριαρχούν στη σκέψη τους και στην κλειστή οπτική τους. Από τη στιγμή που δεν παραδέχονται τα προφανή ότι τα μη ανθρώπινα ζώα φοβούνται, πονούν, υποφέρουν, λυπούνται, χαίρονται, αγαπούν, αναπτύσσουν κοινωνικές και οικογενειακές σχέσεις, επικοινωνούν, πώς να δεχτούν ότι ακόμη και σε θρησκευτικό επίπεδο αυτά επιβεβαιώνονται? Όταν η πραγματικότητα και η επιστήμη αποδεικνύουν το λάθος τους, για κάποιους από αυτούς η θρησκεία είναι το τελευταίο καταφύγιο. Φανταστείτε λοιπόν την απογοήτευσή τους αν μάθουν και αν παραδεχτούν ότι και αυτή τους διαψεύδει. Ψυχή λοιπόν για τον χριστιανισμό έχουμε όλα, όλες και όλοι. Έστω και διαφορετική. Η διαφορετικότητα και η ποικιλία όμως δεν είναι η ομορφιά της δημιουργίας? Γιατί λοιπόν αυτή η διαφορετικότητα να χρησιμοποιείται ως δικαιολογία για τον βασανισμό, την εκμετάλλευση και τον θάνατο? Γιατί να μην την σεβόμαστε και να μην την έχουμε ως μέσο αγάπης για τη δημιουργία στο σύνολό της, ως δοξολογία και ευχαριστία στον δημιουργό? Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε like, εγγραφή και πατήστε το καμπανάκι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και στο επανειδήν.